Βλέπω τον Κύριο πάντοτε μπροστά μου. Είναι στα δεξιά μου για να με προστατέψει. Γι' αυτό χαίρεται η καρδιά μου και τραγουδάει η γλώσσα μου. Και όταν το σώμα μου πάει στον τάφο, θα έχει την ελπίδα συντροφιά. Μου δείξες το δρόμο προς τη ζωή. Θα με γεμίσεις ευφροσύνη όταν θα ειδώ και θα απολαύσω το πρόσωπό σου. Ο Άγιος Γεώργιος γεννήθηκε το 1808 στο χωριό Τσουρούχλη Γρεβενών. Σε ηλικία 22 ετών ήρθε στα Γιάννενα και εργαζόταν ως υποκόμος σε ένα Τούρκο αξιωματικό, το Χατζή Αβδουλά, ο οποίος, εκτιμώντας το ήθος του Αγίου, του επέτρεπε να ζει σύμφωνα με την Ορθόδοξη πίστη. Οι συνυπηρέτες του, ωστόσο, απέφευγαν να τον αποκαλούν με το χριστιανικό του όνομα και τον φώναζαν Γιαούρ Χασάν, δημιουργώντας έτσι την εντύπωση σε πολλούς ότι ήταν μουσουλμάνος. Την ημέρα του αραβώνατου με μια χριστιανή κοπέλα Γιαννιώτισσα, την Ελένη, καταγγέλθηκε ότι ενώ ήταν μουσουλμάνος, σχεδίαζε να παντρευτεί χριστιανή. Ενώπιον του καδί, ο Γεώργιος ομολόγησε θαραλέα ότι ανέκαθεν ήταν χριστιανός. Με τη μαρτυρία του Χατζή Αβδουλά, καθώς και με την απόδειξη ότι παρέμενε απερίτμητος, αφέθηκε ελεύθερος. Το όνομά του, μάλιστα, καταχωρίστηκε στον κώδικα των χριστιανών. Νηφεύθηκε την Ελένη, με την οποία έφεραν στον κόσμο ένα γιο. Στις 7 Ιανουαρίου του 1838 τέλεσε τη βάπτιση του νεογέννητου παιδιού του, δίνοντάς του το όνομα Ιωάννης. 10 ημέρες μετά, ο Άγιος θα οδηγούνται στο μαρτύριο. Ενώ κατευθυνόταν προς την αγορά αναζητώντας εργασία, καταγγέλθηκε ξανά από τον ίδιο Τουρκογιαννιώτη Χότζα. Στο νέο μαρτυρολόγιο του 1856 αναφέρεται ότι όταν ο Άγιος οδηγήθηκε ενώπιον του Νταούτ Πασά, οι συκοφάντες του τον κατηγόρησαν πως ενώ ήταν μουσουλμάνος έγινε χριστιανός, επειδή φορούσε στο φέση του το διακριτικό σημείο που έφεραν οι χριστιανοί σύμφωνα με διαταγή του Ιμίν Πασά. Έτσι ο Άγιος σύρεται για δεύτερη φορά στο Μεχκεμέ. Παρότι επιβεβαίωσαν ότι ήταν απερίτμητος, ότι δεν είχε ακολουθήσει την θρησκευτική παραδοχή του Ισλάμ, παρά τα αυτά όμως η κατηγορία ήταν αρκετή για την εποχή εκείνη και ο φθόνος τον οποίον είχε δημιουργήσει αυτός ο άνθρωπος που τον κατηγόρησε ότι είχε αλλαξοπιστήσει, για να οδηγηθεί με συνοπτικές διαδικασίες στον διαγχώνης θάνατο, αφού φυλακίστηκε για ένα διήμερο και υπέστη βασανιστήρια από τους διώκτες του. Τελικώς οδηγήθηκε στην Αγχώνη, στο κέντρο της πόλης, έξω από το κάστρο, στο σημείο που μας περιγράφει η πρώτη εικόνα που αγιογραφείται λίγες ημέρες μετά τον μαρτυρικό του θάνατο από τον Πέτρο Γεωργιάδη, πρωτοψάλτη του Μητροπολιτικού Ναού εδώ του Αγίου Αθανασίου. Στη σημερινή πλατεία Νεομάρτυρος Γεωργίου, παραπλεύρος της κεντρικής πύλης του κάστρου, δεσπόζει κομψό προσκυνητάρι και μια εντυχισμένη μαρμάρινη επιγραφή σε ανάμνηση του μαρτυρίου του Αγίου. Ωστόσο, η ακριβής θέση του μαρτυρίου βρίσκεται στη γωνία όπου από την οδό Αβέροφ κατευθυνόμαστε στην Εθνικής Αντιστάσεως. Εντύπωση προκαλεί η αμετάβλητη στάση του Αγίου απέναντι στα σκληρά βασανιστήρια και τις κολακίες των Τούρκων που προσπαθούσαν να τον πείσουν να αλλαξοπιστήσει. Σύμφωνα με τις μαρτυρίες των συγκρατουμένων του και της συζύγου του Ελένης, ο Γεώργιος παρέμενε απόλυτα ήρεμος, απατώντας ακούραστα στους διώκτες του «Χριστιανός είμαι, χριστιανός θα πεθάνω». Ο συναξαριστής του αναφέρει ότι ο Άγιος είχε ένα θείο όραμα κατά τη διάρκεια των βασανιστήριων του. Εμπειρία που ερμηνεύει την ακλόνητη και θαραλέα απόφασή του να μαρτυρήσει για την πίστη του στο Χριστό. Θα πρέπει να πούμε ότι το μαρτυρικό σώμα μένει κρεμασμένο στην Αγχώνη για 3 ημέρες προς παραδειγματισμό των υπολείπων. Θα πρέπει επίσης να πούμε ότι είναι αξιοσημείωτο με βάση τα συναξαριστικά στοιχεία ότι για 3 νύχτες που βρίσκεται στην Αγχώνη το σώμα εκπέμπει ένα παράξενο φως που τρομάζει τους αλλοθρήσκους, αλλά ταυτοχρόνως ενισχύει την πίστη των Ορθοδόξων σκλαβωμένων Ελλήνων, στο πρόσωπο του οποίου βλέπουν
τον άνθρωπο που εμπνέει την πραγματική επανάσταση και την ανάγκη αποτείναξης της δουλείας των εχθρών της πατρίδος και της πίστεως, γιατί αυτά τα δύο πράγματα στα χρόνια εκείνα συνδέονται άρρηκτα. Σύμφωνα με μια μαρτυρία, ο Βεζίρης Μουσταφά Πασάς παραχώρησε το σκήνομα του μάρτυρα στο Μητροπολίτη Ιωαννίνων. Ωστόσο, σε παλιό κατάστοιχο της Μητροπόλεως Ιωαννίνων αναφέρεται ότι το σκήνομα εξαγοράστηκε από τις τουρκικές αρχές έναντι του ποσού των 300 γροσίων. Το σώμα του Αγίου παρουσίαζε μοναδικά χαρακτηριστικά. Δεν είχε τα σημάδια των απαγχωνισμένων όπως πάγωμα ή μελάνιασμα. Αντιθέτως, ήταν μαλακό και ευλίγιστο σαν ζωντανό, ενώ το πρόσωπό του ήταν ήρεμο. Φέρνουμε νοερό στη σκηνή, κατά την οποία οι χριστιανοί πηγαίνουν, καταφέρουν να πάρουν το σώμα από τους Τούρκους και όπως δείχνει ακριβώς η εικόνα εδώ, με το βαρκάκι, γιατί υπήρχε τάφρος περιμετρικά του κάστρου, να το μεταφέρουν εδώ στο Μητροπολιτικό Ναό, όπου σε εσωτερικό παρεκκλήσιο στο δεύτερο γυναικονίτη φρόντισαν να τον ετοιμάσουν για την ταφή. Εκεί η γυναίκα του Ελένη έρχεται με καθαρά ρούχα, δίνουν το σώμα με καθαρά ρούχα και παίρνουν του μαρτυρίου του, τα οποία φυλάσσονται στο σεπτό οίκο σήμερα. Τα ρούχα που φυλάσσονται στο σεπτό οίκο είναι τα ρούχα που φορούσε στο μαρτύριο, είναι τα γαμπριάτικα ρούχα του, γιατί όταν πήγε να μαρτυρήσει έβαλε τα καλύτερα που μπορούσε να έχει, τα γαμπριάτικα. Τον ετοιμάζουν λοιπόν, τον κατεβάζουν στον Μητροπολιτικό Ναό, όπου ο Μητροπολίτης Ιωαννίνων μαζί με άλλους δύο αρχιερείς τελούν την νεκρόσιμη ακολουθία νύχτα, βράδυ, φοβούμενοι ότι θα υπήρχε πιθανότητα οι Τούρκοι να προσπαθήσουν να εφορμήσουν και να πάρουν το σώμα του νεκρού νεομάρτυρα, δοθέντως ότι ήταν καταδικαστής από την Οθωμανική εξουσία. Οι νεομάρτυρες ήταν εκτελεστέντες από την Οθωμανική εξουσία. Γι' αυτό είναι μια σημαντική λεπτομέρεια. Δεν υπάρχουν πράξεις αγιοκατατάξεως από το Πατριαρχείο των νεομαρτύρων, διότι το Πατριαρχείο βρίσκεται και βρισκόταν σε αιχμαλωσία. Δεν θα μπορούσε λοιπόν να κάνει πράξη αγιοκατάταξη, δηλαδή να καταστήσει, να αναγνωρίσει μάλλον επί το ορθότερον ως Άγιο έναν εκτελεστέντα από την Οθωμανική εξουσία. Αυτό συμβαίνει μόνον, είναι πολύ σημαντικό, στο πρόσωπο του νεομάρτυρα Γεωργίου. Ο Οικουμενικός Πατριάρχης και η Ιερά Σύνοδος προσυπογράφουν την πράξη αγιοκατάταξης του Αγίου Νεομάρτυρα μόλις 1,5 χρόνο μετά το μαρτυρικό του θάνατο και ορίζουν η ετήσια εορτή του να τελείται την ημέρα του μαρτυρίου του. Και επειδή η ημερομηνία του μαρτυρίου του Αγίου μας συμπίπτει με τη μνήμη του Αγίου Αντωνίου, δηλαδή 17 Ιανουαρίου, στην Πατριαρχική πράξη τονίζεται ότι θα πρέπει να δίνεται έμφαση στον Άγιο Αντώνιο που γιορτάζει εκείνη την ημέρα, για να μην υπάρχουν ξεσηκωμοί από τους Τούρκους. Μην ξεχνάμε επίσης ότι ο τόπος της ταφής του που βρισκόμαστε, το ταφικό παρεκκλήσιο στο οποίο ενθάπτεται το μαρτυρικό σώμα του Αγίου μας, μετατρέπεται σιγά σιγά σε παρεκκλήσι. Όχι όμως προς τιμήν του Αγίου που είναι θαμμένος δίπλα, αλλά προς τιμήν ενός άλλου νεομάρτυρος, του Ιωάννου του Εκτερόβου, ούτως ώστε να μην θεωρήσουν οι Τούρκοι αυτό που είπαμε, ότι γίνεται μια πράξη αντίστροφης μέτρησης, επαναστατικής κίνησης προς την Οθωμανική εξουσία. Φτάνουμε λοιπόν στο σημείο της ταφής και το μαρτυρικό σώμα θάπτεται ακριβώς δίπλα στον τοίχο του Μητροπολιτικού Ναού. Όχι όμως εκεί που βρίσκεται ο τάφος του, αλλά λίγο πιο μέσα. Δηλαδή έγινε η ταφή στο σημείο εκείνο και το μνημείο το φέρανε λίγο πιο εδώ, μισό μέτρο πιο δίπλα. Γιατί?
για να μην προσπαθήσουν να ανοίξουν τον τάφο και να πάρουν το λείψανο. Αυτό το μυστικό το γνώριζε ο πρωτόπαπας του ναού. Ότι το σημείο ταφής δεν είναι ακριβώς εκεί, αλλά λίγο πιο μέσα. Κάποιος από τους ιερείς που το γνώριζαν πέθανε ξαφνικά, δεν το έμαθε ο επόμενος, και έτσι όταν ήρθε η ώρα της ανακομιδής έψαχναν απεγνωσμένα να βρουν το λείψανο του Αγίου για να δουν σε τι κατάσταση ήταν. Δεν μπορούσαν να το βρουν, έως ότου ο τότε πρωτοσύγγελος και μετέπειτα Ιωαννίνου Θεόκλητος ανακάλυψε τυχαία ότι το σημείο ταφής ήταν ακριβώς δίπλα στο ταφικό σημείο, στο ταφικό μνημείο που βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή. Το μαρτύριο και την ταφή του Γεωργίου ακολούθησε πλειάδα θαυμάτων που καθιέρωσαν αμέσως στη συνείδηση των χριστιανών την αγιότητα του νεομάρτυρα και τη φήμη του ως θαυματουργού. Πλήθος ανθρώπων, ακόμα και αλόθρησκοι, προσέτρεχαν στον Άγιο. Μία χαρακτηριστική περίπτωση αναφέρεται σε μια Τουρκάλα η οποία άρπαξε την κάλτσα από το πόδι του Αγίου και έτρεξε σε μια άρρωστη Τούρκα η οποία θεραπεύτηκε αμέσως. Στα αρχές της δεκαετίας του 70 γίνεται η ανακομιδή των λειψάνων του, τα οποία βρέθηκαν μέσα και μεταφέρθηκαν στον ομώνυμο ναό του στην πλατεία Πάργης, με αποτέλεσμα ο Άγιος μας να καθίσταται πολιούχος, προστάτης και έφορος αυτής της πόλης. Το πόσο αγαπητός είναι ο Άγιος για τους γεννιώτες, αλλά και γενικότερα για τους ανθρώπους που κατά διαστήματα περνάνε από την πόλη, φαίνεται πρώτον από την προσέλευση που έχουν οι άνθρωποι στο ναό. Δεν υπάρχει κάποια στιγμή που ο ναός να είναι άδειος, να μην υπάρχει κάποιος, έστω και μια ψυχούλα που να προσεύχεται και να αναπέμπει τα αιτήματά του προς τον Άγιο, αλλά και κυρίως από τα ενθέματα που υπάρχουν, τα τάματα, που είτε αφορούν κάποια ζητήματα τα οποία πρέπει ο Άγιος να επιλύσει, και βλέπουμε εδώ πόδια, χέρια, διάφορα σημεία. Άλλος θέλει παιδάκι, άλλος θέλει να κάνει εγχείρηση στην καρδιά του και έχει καρδούλες. Λοιπόν, και όσο και για τα πολύτιμα αντικείμενα τα οποία οι άνθρωποι αφού εκπληρώθηκε το τάμα τους, επιστρέφουν και καταθέτουν πολύτιμα αντικείμενα από τη ζωή τους για να ευχαριστήσουν τον Άγιο. Σε μια εποχή σαν τη δική μας που τα πρότυπα για τους ανθρώπους εκλείπουν, και κυρίως για τους νέους ανθρώπους, είναι πολύ σημαντικό να συνεχίζει να μας εμπνέει ένας 30χρονος άνδρας, ο οποίος συνεχίζει να γίνεται ορατός σε αυτή την πόλη, με τη φουστανέλα του, με την παραδοσιακή του φορεσιά, αλλά κυρίως με την αγάπη και την προστατευτικότητα που δείχνει για την πόλη και τους κατοίκους της. Ο Άγιος Γεώργιος ο Φουστανελάς είναι το καύχημα των Ιωαννίνων. Η θυσιαστική μαρτυρία του απορρέει από το βίωμα της πραγματικής ελευθερίας που υψώνεται πάνω από κάθε γήινη εξάρτηση και της τέλειας αγάπης που ενεργείται στην καρδιά από το Άγιο Πνεύμα και υπερβαίνει κάθε φόβο, ακόμα και αυτόν του θανάτου, αφού τι σημάς χωρίσει από της αγάπης του Χριστού. Ο μαρτυρικός θάνατος του Αγίου ανέκοψε το κύμα των εξισλαμισμών και αναζωπήρωσε την κλονισμένη πίστη και το αγωνιστικό φρόνημα των υπόδουλων. Το πρόσωπο του Αγίου Νεομάρτυρα Γεωργίου δεν έπαψε ποτέ να σηματοδοτεί τη δύναμη να παραμένει κανείς πιστός στις αξίες και τα ιδανικά του, ακόμα και όταν όλα γύρω του δοκιμάζουν την αντοχή του. Είναι ένα κάλεσμα στον σύγχρονο άνθρωπο να στέκεται με γενναιότητα απέναντι στις προκλήσεις της εποχής του, να μην προδίδει την ταυτότητά του και να μην σταματά ποτέ να αναζητά το νόημα της ζωής μέσα από την πίστη, την αγάπη και την ελευθερία.